Παρθένια τους και πραγματοποίησαν επίδειξη στους παρευρισκομένους. Με αυτήν την ιδιαίτερη εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε στη Μαρίνα Ρεθύμνου, ολοκληρώθηκαν οι εκδηλώσεις για τη μάχη της Κρήτης. Οι εκδηλώσεις θα κορυφωθούν το Σεπτέμβρη με το γύρο της Κρήτης σε Παρθένια και χορηγό την Κρήτη TV. Μόλις που έχει αρχίσει να περπατά και ξεκίνησε να ρολάρει σε Παρθένια, ο μικρός Ηλίας, που σε ηλικία μόλις 22 μηνών, έκλεψε την παράσταση στις πρωτότυπες εκδηλώσεις για τη μάχη της Κρήτης σε έναν συμμετοχικό και μη ανταγωνιστικό αγώνα στη Μαρίνα Ρεθύμνου. Η ηλικία ήταν από 22 μηνών, όσο βλέπετε τώρα εδώ το μικρό Ηλία που έκανε, μέχρι πιο μεγάλη ήταν το αγωνιστικό τμήμα που κάνει και την παρουσίαση του Ολυμπιακού Αθλήματος. Καθώς και σε διάφορες τεχνικές. Σημασία έχει η συμμετοχή, όπως δηλώνει ο προπονητής του ΟΚΑ Πρέβελη Μανώλης Φακιανάκης, που χαίρεται με την πρόοδο των αθλητών που αδειμονούν να βρεθούν ξανά στο εξωτερικό με τη μεγάλη τους αγάπη τα Παρθένια. Αυτό που επιθυμούν είναι και η ανέγερση προπονητηρίου, αφού ο χώρος της Μαρίνας που τους φιλοξενεί τώρα δεν είναι και ο πιο κατάλληλος. Τα παιδιά συνυπάρχουν στην πίστα χωρίς ανταγωνιστικότητα, χωρίς ανταγωνισμό, δεν έχουν άγχος, ευχαριστούνται, παίρνουν όλοι δίπλωμα και μετάλλιο και περνάνε πάρα πολύ όμορφα. Έχουμε πάει στο εξωτερικό, στην Ελβετία για μαραθώνιο, στην Ρώμη για συμμετοχικό και θα πάμε και τώρα 18 Ιουνίου για συμμετοχικό. Η Ζέτα Ζαφυριάδου, σε ηλικία 15 ετών, ασχολείται ήδη 5 χρόνια με τα Παρθένια και ευελπιστεί σύντομα το άθλημα να γίνει και Ολυμπιακό, αφού μπορεί να ξεκίνησε τυχαία από την προτροπή μιας φίλης της, ωστόσο πια προπονείται επαγγελματικά. Ξεκίνησα από μια φίλη που με προέτρεψε γι' αυτό και το είχαμε ξεκινήσει ως παιχνίδι και το συνεχίσαμε ως άθλημα σοβαρό, επαγγελματικά. Και έχουμε πάει πολύ ψηλά ήδη και έχουμε πολλούς στόχους ακόμα. Τα δρόμενα του συλλόγου ΟΚΑ Πρέβελη θα κορυφωθούν το Σεπτέμβρη με τον γύρο της Κρήτης σε Παρθένια και χορηγό την Κρήτη TV. Στόχος μας είναι ο γύρος της Κρήτης φέτος, το μεγάλο εγχείρημα που θα κάνουμε. Η έναρξη έχει 3 Σεπτεμβρίου από το Καστέλι, από τα Χανιά. Είναι 288 σύνολο τα χιλιόμετρα της διαδρομής και τερματίζουμε στον Αγιο Νικόλαο.